Μην το πάρεις προσωπικά. Αυτή τη φράση που την πετάνε κάποιοι με την ίδια άνεση που πετάς περιτύλιγμα στον κάδο, λες και δεν έχεις καρδιά, λες και δεν ένιωσες, λες και δεν σε άγγιξε όλο αυτό που έγινε. Μην το πάρεις προσωπικά όταν η συμπεριφορά τους λέει περισσότερα από ό,τι λένε τα λόγια τους. Μην το πάρεις προσωπικά όταν κάποιος άνθρωπος δεν μπορεί να σταθεί εκεί που είπε ότι θα σταθεί. Μην το πάρεις προσωπικά όταν φεύγει χωρίς καμία εξήγηση. Μην το πάρεις προσωπικά όταν κάποιος κάνει πως δεν βλέπει όλα αυτά που εσύ φώναζες. Σου πω κάτι. Τις περισσότερες φορές, ναι, θα το πάρουμε έστω και λίγο προσωπικά. Γιατί είμαστε άνθρωποι, όχι ρομπότ, και οι άνθρωποι αφήνουν κομμάτια τους σε όσα ζουν. Και πληγώνονται. Όμως, ψυχούλα μου, δεν είναι όλα καθρέφτης της αξίας σου. Κάποια είναι απλά αντανάκλαση της ανικανότητας των άλλων ανθρώπων να αγαπήσουν, να σταθούν, να μιλήσουν. Οπότε κράτα μόνο αυτό. Μη μικραίνεις εσύ επειδή κάποιος άλλος άνθρωπος δεν κατάφερε να σε δει ολόκληρο και ολόκληρη. Χαμογέλο μου.